Γιάννης με το φίλο μου τον... Έλα Κωνσταντίνο. Ωραία, γεια σου. Ένα πόντο. Πιάνεις την μπάλα και τρέχεις. Εσύ εδώ, εσύ ο επόμενος. Πού είναι η ομάδα όμως του Γιάννη? Ναι, και συνεχίζουμε σειρά, όλοι θα περάσουν. Τρέχεις τώρα. Πάμε Γιάννη, πας τώρα στο τέλος. Πάμε. Μπράβο, μετράει. Κάθε ομάδα μετράει, Γρήγορα για να κάνουν όλοι, Μπράβο. Γρήγορα Λάκη. Με πάσα, Γρήγορα Λάκη. Πολύ δυνατά σήμερα, πολύ δυνατά. Πάμε. Μπράβο. Λοιπόν, προσέξτε πώς θα παίξουμε αυτό το παιχνίδι της μανσέτας. Όλοι από θέση ετοιμότητας. Συμφωνούμε ότι είναι η θέση ετοιμότητας εδώ. Το δείξαμε πριν, λυγισμένα γονατάκια. Όλοι πριν αρχίσουμε κάντε μου. Άνοιγμα, κλείσιμο. Λοιπόν, φέρνουμε την αριστερή παλάμη και την κλείνουμε με τη δεξιά και οι αντίκυρες μας έρχονται από πάνω καπάκι, φτιάχνουν αυτό που λέω εγώ αεροδρόμιο και τα χέρια έρχονται σε επαφή με την μπάλα μπροστά από το σώμα μας και προς τα κάτω. Όχι εδώ. Βλέπουμε. Ο βοηθός η μπάλα τρέχει από εδώ. Και αυτός που κάνει την άσκηση από εδώ. Τη βλέπω την μπάλα, Τώρα κυρία Ειρήνη. Βλέπουμε για να δείτε εσείς. Η Ειρήνη εκτέλεση. Μα πάλι θα έχουμε πλάτη. Γωνία. Πιο κοντά. Το είδαμε! Πάμε τώρα σε αυτή τη γωνία. Να το δουν και οι υπόλοιποι. Τέλειο. Αυτό είναι το κολπάκι μας. Λοιπόν, όπως παίζαμε και πριν, με τις ίδιες σειρές, πάμε, ξεκινάμε το παιχνίδι μας. Από πάνω Γιάννη μπάλα. Γιάννη, από πάνω πέφτει μπάλα. Γιάννη, από πάνω πέφτει μπάλα. Όχι και αυτό. Έλα. Αυτό. Εντάξει, του ρίχνουμε στα χεράκια. Η μπάλα από πάνω. Έλα λίγο πιο μπροστά. Παίρνεις θέση ετοιμότητας. Πετάω, σε πρώτη φάση πετάω την μπάλα στα γόνατα της Ιωάννας και την επιστρέφω. Την πιάνεις και μου τη ρίχνεις. Πιάστη και μου την επιστρέφεις. Μπράβο. Κάμε. Μέσα μου. Μπράβο. Πάμε. Μπράβο Στέλινες. Μπράβο. Όχι, τρέξε. Μην βάζουμε δύναμη. Μπροστά. Τρέχουμε γρήγορα. Τώρα μας έρθει. Όχι, εσύ και από μια μπάλα είναι να πετάμε την μπάλα στον αέρα, να καθόμαστε σε αυτό που λέω εγώ θέση καρέκλας, στο ημικάθισμα και να αφήνουμε την μπάλα να χτυπήσει πάνω από τους καρπούς στη μανσέτα μας. Πετάω την μπάλα, κάθομαι σε θέση ετοιμότητας ή καρέκλας όπως το λένε μερικά παιδιά και κάνω τη μανσετούλα μου. Την πετάω, μπορώ να την πετάξω πιο ψηλά. Επόμενη, κάνω μανσέτουλα στο Τώρα εδώ μπορεί να προσθέσεις τη μανσέτα. Ναι. Μπράβο Στέλινα! Ωραία! Γρήγορα μου!
Πάμε από το τσιμάκι. Ελάτε πιο μπροστά. Μπράβο, δύο το δεξί, 3 το αριστερό, άλμα, όπλισμα του χεριού και χτύπημα. Για δεξιόχειρες. Για δεξιόχειρες. Ενώ για αριστερόχειρες είναι το ανάποδο. Ναι. Είναι δεξί, αριστερό, δεξί και χτύπημα. Λοιπόν, θα σας μάθω ένα μαγικό τρόπο, πολύ εύκολο, αυτό είναι το δυσκολότερο πράγμα, πώς να το κάνουμε. Εύκολα. Όλοι θα είστε γονατιστοί, χωρίς την παλίτσα μας. Εδώ, κοντά στο στεφανάκι. Εδώ. Για δεξιόχειρες, τι θα κάνουμε. Θα σηκωνόμαστε, δεξί, αριστερό και σκάσουμε τις μπάλες απέναντι. Βοηθός, κουφάρας πήγαινε απέναντι. Προσέξτε με. Μπορεί να είναι και έτσι. Μπορεί να είναι και έτσι πιο εύκολα. Θα βάλω το δεξί μέσα, θα πατήσω αμέσως στο αριστερό, θα κάνω άλμα και θα σκάσω την μπάλα πέρα. Πήγαινε μακριά. Λοιπόν, δεξί, αριστερό και σκάσουμε. Κουφάρα στο ίδιο. Απ' έξω από το στεφάνι, κάνε μη γονάτισμα, παίρνει το δεξί σου μέσα, αριστερό και πάνω. Πάμε. 1, 2 και πάνω. Κι άλλο. Εντάξει. Μπορεί να το και πάνω. Κι άλλο. Φίδια. Πρόσεξε με. Το αριστερό πόδι είναι μπράβο σου. Άλμα. Τέλειος. Είδα ότι το έμαθε με τη μία. Ξανά πάλι. Ξανά. Θα παίξουμε τώρα ένα... Ωραία, θέλω να παίξουμε ένα παιχνίδι. Τέλειος. Το είδες. Ναι. Όχι ακόμα. Εδώ είπαμε πίσω από το κεφάλι. Μπράβο σου. Από γονάτισμα ξεκινάμε. Μπράβο. Κάθε φάση του βόλου. Δώσε μου πάλι καλή. Δηλαδή, κάνουμε υποδοχή με ματσέτα, κάποιος μας κάνει πάσα και έρχεται ένας τρίτος και τελειώνει τη βάση με δυναμισμό στο αντίπαλο γήπεδο. Θα σας δείξω πώς γίνεται αυτό με τριάδες. Λοιπόν, αλλά πριν σας το δείξω, θα σας δείξω την κίνηση του χεριού. Έτσι δεν θα πούμε αναλυτικά σήμερα, αλλά θέλω να το δείτε σαν εικόνα. Αφού λοιπόν γίνει η πάσα από τον πασαδόρο, έρχεται ο επιθετικός και τελειώνει την μπάλα πάνω από το φιλέ ή το δίχτυ ή το σκηνάκι. Με δύναμη. Το χέρι έρχεται στο μαστίγιο και καθόλου την μπάλα.